Περίπου 200 υπέρμαχοι της ανεξαρτησίας της Καταλωνίας βγήκαν και χθες στους δρόμους της Βαρκελόνης. Η μόνη λύση είναι αυτό για το οποίο ερωτηθήκαμε πριν από 2 χρόνια. Ένα δημοψήφισμα, το αποτέλεσμα του οποίου θα αναγνωριστεί και θα μας δώσει νομιμότητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Οι διαδηλωτές φώναξαν συνθήματα υπέρ της αυτονόμησης της περιοχής, αλλά και κατά της κυβέρνησης. Οι διαδηλωτές διαμαρτυρήθηκαν και κατά των ενεργειών της αστυνομίας στις προηγούμενες διαδηλώσεις τους, καίγοντας ομοιώματα του διοικητή εσωτερικών υποθέσεων της Καταλωνίας, Μικέλ Μπουχ. Οι διαμαρτυρίες ξέσπασαν τον Οκτώβριο μετά την καταδίκη 9 ηγετών του κινήματος υπέρ της ανεξαρτησίας. Μία εβδομάδα πριν την διεξαγωγή των πρόωρων βουλευτικών εκλογών στην Ισπανία, οι αρχές ετοιμάζονται για κύμα διαμαρτυριών που δεν αποκλείεται να συνοδευθούν από βία. Μέσα σε αυτό το κλίμα προκαλεί ανησυχία δημοσκόπηση, σύμφωνα με την οποία το ακροδεξιό κόμμα Vox αναμένεται σχεδόν να διπλασιάσει το ποσοστό του και τον αριθμό των εδρών του στο κοινοβούλιο σε 46 από 24 που κέρδισε τον περασμένο Απρίλιο. Πριν από λίγες μέρες, το Vox πραγματοποίησε συγκέντρωση σε περιοχή κοντά στη Βαρκελόνη, στην οποία βρέθηκαν εκατοντάδες Καταλανοί υποστηρικτές του. Πρώτα απ' όλα, το Vox είναι πατριωτικό κόμμα. Έχει χαθεί η αίσθηση του να είσαι Ισπανός, ενώ κάθε πολίτης πρέπει να αγαπά τη χώρα του. Όλα τα άλλα κόμματα το έχουν χάσει αυτό. Ο πρόεδρος των ακροδεξιών διαβεβαίωσε το πλήθος πως δεν είναι μόνη και υποσχέθηκε να καταπολεμήσει κάθε προσπάθεια απόσπασης της Καταλωνίας από την Ισπανία. Θα χρειαστούν δεκαετίες, γενιές για να αποκατασταθεί αυτό που κατέστρεψαν αυτοί οι άχρηστοι. Θα χρειαστεί καιρός να αποκαταστήσουμε τις κατεστραμμένες σχέσεις μεταξύ των Καταλανών και μεταξύ των Καταλανών και των άλλων Ισπανών. Τον περασμένο Απρίλιο, το Vox έγινε το πρώτο ακροδεξιό κόμμα που κατάφερε να μπει στο Ισπανικό Κοινοβούλιο από το τέλος της δικτατορίας του Φράνκο. Ο πρόεδρος του μάλιστα είχε εναντιωθεί στην εκταφή των λειψάνων του δικτάτορα από το μαυσολείο των Πεσόντων και την εκ νέου ταφή τους σε κοινό νεκροταφείο.